να το πιω όλο να δω πρωτάθλημα. Καλά, καμάμε. Πετάει η ομάδα, μαλάκα. Πετάει. Όταν πήγα το πρωτάθλημα του στον Παπανδρέου, τώρα άντε γεια. Αν δεν σταματάει. Δώσ' του το μαλάκα, πάει και γελάει. Για ψάξ' τώρα από πίσω, από κάπου θα κλείνει. Πού έχεις διακόψει? Πουστράκι, φέρε μια κοκακόλα. Είναι η τζούρα, ρε μαλάκα. Ναι, τι κόλλο κοκακόλα έχουν εδώ στην Αθήνα, ρε μαλάκα. Με έκοψε. Και τι είναι, ρε μαλάκα. Τον επλησιάζει πρεζάκι, του λέει φιλαράκι, θα μου δώσεις €1, γυρίζει κατευθείαν. Μπα, το ίδιο νόμισμα έχουμε. Πες του να πουστράκι το πρεζάκι. Πουστροπρεζάκι πες του. Το πρεζάκι. Είναι και τόσο γρήγορο το πρεζάκι. Πρεζάκι πάλι, όχι κοκάκιας. Σπούτνικ. Ναι, κυκλοφορούν πολύ τέτοιοι στο Κολονάκι. Στο Κολονάκι, μαλάκα. Δεν περνάω καλά εδώ. Πάμε Μύκονο. Πού να πάμε Μύκονο 3 ώρα τη νύχτα? Με το πλοίο της γραμμής. Λάω, Μύκονο. Γιατί είναι πουστράκια. Α, τώρα που το θυμίστε θα το πω με τα πουστράκια. Κατεβήκαν όλα τα πουστράκια στην Αθήνα να κάνουν, λέει, εξέγερση το Δεκέμβριο με Μολότοφ. Αφού είναι πουστράκια. Όλα τα πουστράκια από τα βόρεια προάστια, σχολή Μωραίκη, κατεβήκαν με Μολότοφ Coca-Cola Zero. Να, του ΣΥΡΙΖΑ, να. Και κουκούλα, έβλεπες κουκουλοφόρος, The Bostonians. Τρομοκράτη από το BCA. Δεν το ξέρουμε, ο κανονικός αντεξουσιαστής έχει 330 ml, την Άμστελ την παλιά. Ο Μπάτσος που είναι προβοκάτορος έχει τον Τζόνι που το έχει από το πρωί από το κολάδικο και το έχει κάνει Μολότοφ. Κάτι βλαμμένοι οικολόγοι κατευθήκαν με Μολότοφ από ανακυκλωμένο χαρτί, δεν τους πετάξανε ποτέ, καίγανε μόνοι. Κάτι νούμερα της Επανάστασης. Το Γιώργο τον Κίρτσο ήταν απόγευμα και το Χατζηνικολάου είχαν Μολότοφ Ντομ Περινιόν. Προβοκάτορες όλοι, Θυμάσαι αυτούς που είχαν κάψει τη φρουρά του Αγνοστρατιώτη. Κανονική προβοκάτσια. 3 την γέγανε. Ένας χρειάζεται να κάψει τη φρουρά. Ένας έριχνε το υγρό, ένας ανάπτω τον αναπτήρα και ένας από πάνω κοίταγε έτσι. Σαν να βλέπεις έργο του ΟΤΕ. Ένας κάνει τη σκόνη και ένας κοιτάει. Δημόσια έργα. Κανονικό δημόσιο έργο, τι ήταν. Είχαμε μείνει στα πουστράκια, θα μας δει στο YouTube. Πάλι. Που είχαμε μείνει στους Κολαθηναίους, ναι. Μαλάκα. Κοίτα ρε μαλάκα η Ακρόπολη. Ρε μαλάκα είναι αυτό μνημείο. Καταρχήν είναι ξεσκέπαστο. Τι είναι αυτό ρε. Ξέρεις δεν τους δίνει άδεια η πολεοδομία. Πιο γρήγορα θα γίνει το γήπεδο του Βιενόπουλου παρά αυτή η μαλακία, το λέω. Δεν τους δίνει το ΣΤΕ. Ξέρεις τι είναι το ΣΤΕ. Ναι. Και μετά κάνει ρε μαλάκα μνημείο, ρε μαλάκες, μνημείο ρε μαλάκες. Ο Λευκός ο Πύργος, ο Λευκός ο Πύργος ρε μαλάκα είναι μνημείο που είναι πλυνθοπερίκλειστος. Ξεταλίνω, τι λες τώρα. Τι παιδί ωραία μου. Για πες τώρα. Γκουσγκούνι, έχεις δει? Όχι. Θα παίξεις όμως. Πολύ παλιά ελληνική τσόντα. Ποια? Έλα, δεν θυμάμαι και είχα. Το Βασίλα Ρίγκη. Εγώ Θυμάσαι τι κάνανε αυτοί, τι κάνανε εκεί πέρα. Σε κολοπαλό ήτανε. είδα και εγώ μια τέτοια. Είδα μια προχθές πριν καμιά εβδομάδα στο Νόβα. Οι νοσοκόλες. Με ωμέγα. Πήγε ένας σε ένα νοσοκομείο και στραπούλημα στο δάχτυλο. 12 νοσοκόνες, καμία στο δάχτυλο, όλες στον πούσο του κοίταξε. Έχουν βγάλει και παιδικές. Άρη Πρόκτερ. Πρωταγωνίστρια Τσέρι Πόπινς. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε μια κλασική τσόντα γκουσγούνι, την έχουν δει όλοι. Που είναι αυτή γνωστή με τον υδραυλικό. Που είναι ο γκουσγούνις υδραυλικός. Πρόσεχε, τι γίνεται εδώ. Ο δικός σου τι σπουδάζει? Πληροφορική. Λοιπόν, ο δικός σου. Να φτιάχνω το κόνεξ. Όχι, δεν θέλω να φτιάξω το κόνεξ. Ο δικός σου τώρα σου λέει μια μαλακία ότι κουράζεται πάρα πολύ στην πληροφορική, στη δουλειά που κάνει με τα κομπιούτερ. Κατάλαβες, έχουν παλιό πληκτρολόγιο και το χτυπάει βαριά και είναι κομμένος και έχει να σου κάνει σεξ ένα εξάμηνο. Εσύ που λοιπόν που θέλεις 3 φορές την ημέρα, καταλαβαίνεις η κατάσταση σου έχεις γίνει σαν τον τρελό. Γυρνάς στο σπίτι και τρύπες στις γωνιές, σαν τα σκυλιά. Σαν τις γύρες που καταλαβαίνεις. Σου γυρίσει το μάτι, θες να γαμήθεις, δεν έτρεχες.
είσαι τυχωμένο. Δεν εγώ το καταλαβαίνω. Λοιπόν, εντάξει. Και του έχεις βάλει πόστα. Του λες έτσι και δεν με επιδείξει αύριο το πρωί που θα ξυπνήσει να πας στη δουλειά. Θα πηδηχτώ με όποιον να είναι. Έφυγε για τη δουλειά, δεν σε πήδηξε, εσύ είσαι όποιον να είναι. Δηλαδή δεν είσαι ό,τι να είναι, αλλά εντάξει, απλά. Ας το πω το για το τσιγάρο τώρα, θα κάνουμε σεξ. Και το τσιγάρο. Ας το τσιγάρο, Πρόσεξε τώρα. Εσύ σε αυτή την ταινία είσαι υδραυλικός. Οκ. Σε βρήκε ως υδραυλικό γιατί σε έχει πει ένα άλλο ξεκολοκμένο στο κάτω διαμέρισμα ότι εγώ παίρνω ένα υδραυλικό γιατί έχεις πρόβλημα με τα υδραυλικά. Όχι, έχω πρόβλημα με το μουνί μου. Και έρχεται αυτός και με καταλαβαίνεις. Είναι ένας που θεωρείται ότι είναι μεγάλη μπάρα και πονεύει τη γειτονιά. Στην αστική περίπτωση μιλάμε, ακριβώς. Λοιπόν, πώς σε λένε κανονικά? Εμένα, στο σύμπατο. Στο σύμπατο. Καλό. Και θες να αγαπήσεις με αυτό το όνομα. Ναι. Θα το αλλάξουμε λίγο, θα το κάνουμε... Αυτός έχει πρόβλημα με το εργοστάσιο, άστο. Θα το κάνουμε σκισίπατο. Θα είσαι ο υδραυλικός σκισίπατος. Εντάξει. Το σκισίπατος θα είναι το πρώτο σου όνομα, όχι το δεύτερο. Με γιώτα ρε. Σκισίπατος. Λοιπόν, εσύ έχεις βρει την κάρτα. Πες και το επίθετο. Σχισμένο. Άλλη δύσκολη. Ωραία. Εσένα θα σε λένε Σοφία και θα είσαι υποψήφια στο συνδυασμό Ανοιχτή Πόλη. Το Βαλεντίνο, το γιο ξεπολύνουν απόψε. Είναι η κλασική περίπτωση παιδιού που όταν πήγαινε σχολείο την ημέρα που μαθαίναμε στην 28 Οκτωβρίου το όχι είχε κάνει κοπάνα. Μπράβο αγάπη, καλά ξέρεις. Όχι, καλά κάνεις. Μην κοιτάς που γελάνε αυτοί και καλά είναι οι παρθενόπες. Θυμάσαι μια Άμα θα έχεις κόσμο όλοι θα λένε μπράβο ρε. Καλή. Άλεξε, μετά μου μένα το πει. Όχι ρε, καλά κάνει. Μετά μου μένα άλλαξε το πει. Ρε, δεν θυμάσαι μια που πάει στην Πανολίδου στην ώρα της αλήθειας και τη ρώτησε αν κάνατε σεξ στο πανεπιστήμιο στο αλέτες και είπε ναι και πήρε 50 χιλιάρικα. Πού να το ξέρει αυτή 10 χρόνια πριν που ήταν φοιτήτρια ότι ένα τσιμπούκι στο αλέτα του πανεπιστημίου θα το πληρωνόταν 10 χρόνια μετά 50 χιλιάρικα. 50 χιλιάρικα για μια πίπα, είσαι τρελός. Να μην λέτε όχι κορίτσια, όταν σας λένε ναι και να το γράφετε με την κάμερα, ποτέ δεν ξέρω. Κάποια στιγμή θα οικονομήσετε, μην είστε χαζές. Γιατί να πιάσει το τζόκερ για να πιάσει μια πούτσα. Και κοίτανε πόσο κράτησα, αν παίζουν κοινό τόση ώρα. Ναι, σε καλά, ούτε αυτό ούτε τίποτα. Πόσο να αντέξει ο φίλος. 50 χιλιάρικα η πίπα. 50 χιλιάρικα ρε μαλάκα. 50 χιλιάρικα μια πίπα, τώρα τι να τράγαμε. Εσύ δεν χρειάζεται να σε φτιάξω όπως είναι ο ρόλος, είναι ακριβώς ένα ξέκολο. Αγγλικά, αουτάς. Αυτό. Για τους ξενόγλωσσους. Οκ. Κανονικά, αλλά είσαι ξέκολο απανάγκη, όχι τι στη ζωή σου. Αφού δεν σε πηδαγιά κάνεις. Το δίκιο σου βουνό. Εσύ τώρα. Πώς τον είπαμε? Σκισίπατος. Λοιπόν, πρόσεχε να δεις το τρίπατο. Θέλω να βγάλεις τα γυαλιά, όλο το υπόλοιπο αυτό που έχει τη σπηλιά στο look είναι πάρα πολύ άρεσε. Όλο αυτό λένε με την άρεσε να μην κερδίσει άλλο στην Ευρώπη. Άντε ρε μόνο κάποιος. Θέλω από κάτω να βγει. Είμαι ο σκισίπατος ο υδραυλικός. Μην τα σφίγγεις γιατί σου πιάνει πνιχτό. Άιντε βέτα, είναι τα εργαλεία της δουλειάς αυτά. Εντάξει. Θέλω να έχεις ακούσει την έκφραση να μπεις στο πετσί του ρόλου, θέλω να μπεις στην κούτσα του ρόλου. Είπαμε αποστόλες κλέφτες, ήμουν ξεκάθαρος. Οκ. Εσύ κανονικά. Μην ταινίσει. Απ' άλλα τη αλλαγαμία σε κανένα θα κάνεις καριέρα. Οκ. Πάμε. Έλα πάμε. Είμαι ο σκισίπατος ο υδραυλικός. Έλα βγάλ' το. Είμαι ο σκισίπατος ο υδραυλικός. Μια χαρά έτσι. Μογγόλο, βρώμικο. Κάνει και την ίδια. Έλα πάμε. Τέλειος έτσι. Μια χαρά. Λοιπόν. Πρόσεξε το σενάριο τώρα. Σε έχει πάρει αυτή τηλέφωνο. Εσύ έρχεσαι για να καταλάβεις πόσο βαρβάτο σε ξέρει όλη η γειτονιά. Ρε παιδί μου, περπατάς. Ποιος είναι ο πιο γνωστός δρόμος στο νησί? Θα βγαίνει Βουλγάριος. Το Λιστόν. Ποιο? Η Λεωφόρος Αλεξάνδρας. Περπατάς στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Μου και περάσεις έξω από ένα καφενείο. Σε βλέπουν οι άλλοι. Πού πας ρε σκισίπατε? Έχω μια βλάβη να φτιάξω. Πού τα εργαλεία? Έχω τον κάβουρα. Στην εργαλεία που μένει. Τώρα σου το δει. Χτυπάς το κουδούνι. Τώρα κάνουμε όλα. Εσύ είσαι από πάνω. Σηκώνεσαι, τώρα δεν έχω σκαμπό. Πες ότι είναι στο νόσο. Πιάνεις, είναι εδώ το θηροτηλέφωνο. Το πιάνεις, ξέρεις με ποιο τρόπο. Και θέλω όλη σου η ομιλία να είναι ένας οργασμός κάποιου. Έλα που δεν μπορείς τώρα, αυτά που κάνεις τώρα. Μα αυτά του κάνει, αυτό είναι το. Δεν θα σε βάλει να προσποιηθείς οργασμό να καταλάβεις πώς είναι το ψεύτικο. Απλά. Θέλω τα πρώτα. Έλα, πια.